Ναι. Γεια σας. Το Sky, ναι, μ' ακούτε. Ναι, παρακαλώ. Όσο παρακαλώ να μιλήσω με τον κύριο Πορτοσάλτε. Από πού τηλεφωνείτε? Από την εταιρεία Regency. Από το καζίνο. Ναι. Τι φωνάζετε, συγγνώμη, δεν κατάλαβα, μια ερώτηση έκανα. Ακούγεστε, όχι κι εσείς μου ακούγεστε κάπως περίεργα. Εγώ είμαι Νταΐς, γι' αυτό. Είσαστε? Νταΐς. Καλά, Δεν κατάλαβα, επειδή παίρνετε από το καζίνο και έχετε το χρήμα, τάχα, έχουμε καβαλεί στα μυαλά μας το καλάμι. Όχι δα. Να κάνω μια ερώτηση. Να πείτε. Έχετε εκείνο το Texas το Hold'em? Θα πρέπει να συνδέσω επάνω, γιατί εγώ δεν γνωρίζω αυτές πλέον. Δεν ξέρετε το Texas το Hold'em? Θέλω να παίξω Texas Hold'em, έμαθα το φέρατε. Ωραία, εντάξει, αν θέλετε να σας συνδέσω. Καλέ, θέλω σαν τρελός θέλω. Ξέρω 21 και Texas Hold'em, ξέρω και δηλωτή. Μισό λεπτάκι. Δηλωτή έχετε στο καζίνο? Τι θέλετε εσείς? Texas Hold'em και δηλωτή. Ωραία. Και ξέρει αν έχει. Ωραία, εντάξει, θα σας δώσω ένα τηλέφωνο να επικοινωνήσετε απευθείας στο 210. Ναι. 34, θα σας πούν όλες τις λεπτομέρειες. Για δηλωτή θα μου πούνε αν μπορώ να παίξω στο καζίνο σας? Τι να σας πω, δεν ξέρω εγώ. Καλά κάνετε και με δίνετε αλλού. Να κάνω μια ερώτηση, γενικά κέρδη υπάρχουνε ή ερχόμαστε και είμαστε όλα τα λεφτά και μετά έξω την πόρτα? Τι μου λέτε τώρα? Εγώ μπορώ να μιλήσω σε αυτόν που ζήτησα. Είναι αλήθεια ότι ο Τζόρτζο Κλούνι είχε έρθει σε εκείνο το καζίνο και είχε κάνει τη ληστεία σε εκείνη με τους άλλους 10? Με εκείνη τη συμμορία? Πλάκα μου κάνετε τώρα. Τι πλάκα? Μου είχε φανεί ότι είχα δει τον Τζόρτζο Κλούνι απ' έξω. Φόραγε εκείνα τα ρούχα της εντατικής και έκανε ληστείες. Με άλλους 10 συμμορούς. Δεν τον είδα. Δεν είδατε τον Κλούνι. Ποιος ξέρει, κάτι άλλο θα είναι. Μπορεί. Ο κουλοχέρης τρώει χρήματα ή βάζει και μπορεί να κερδίσει κάποια στιγμή? Επειδή δεν έχω χρόνο τώρα. Δεν έχετε. Είτε να μου περάσετε τον κύριο Πορτοσάλτε. Να σας τον περάσω. Ο κύριος Πορτοσάλτε είναι παίκτης? Τι μου λέτε τώρα, μπορείτε να μου τον δώσετε? Είναι παίκτης, αυτό να μου πείτε και σας τον δίνω. Παίζει, γι' αυτό τον θέλετε, χρωστάει, Όχι, δεν είναι. Είχα ακούσει ότι προχθές είχε έρθει και έπαιξε τον Sky. Έπαιξε το Sky στη ρουλέτα. Μας πήρατε εσείς, σε σας ανήκουμε, να σε λέω αφεντικό. Τον δώσετε. Μα τόση αγωνία πια να ακούσει τον Άρη, τόσος κόσμος τον αποφεύγει, εσείς να τον ακούσετε? Εγώ θέλω, ναι, τον θέλω, δώστε τον. Περαστικά, καλά να πάθετε. Ευχαριστώ.